Λοιπόν, αυτός είναι συγκροτημένος άνθρωπος. Πήγε να δούμε. Που πήγε, έκανε ασφαλιστικά μέτρα για να μην Θα την διατυπώσω, κύριε, μισό λεπτό. τη θέση μου. Μισό λεπτό. Αυτός πήγε και έκανε ασφαλιστικά μέτρα για την παιδεία, δεν ξέρω τον είδατε. Και ήταν συγκροτημένος άνθρωπος. Θα διατυπώσω τη θέση μου, κύριε, λέγει, παρακαλώ, κύριε. Με λατινική ρίση, literarum radices amares sunt sed fructus dulces. Κλανάρου. Της παιδείας εμεν ρίζε πικρέ, η δε καρπή γλυκής. Έχω την γνώμη ότι η απεργία αυτή επαληθεύει κατά δική μου παράφραση την παροιμία της μάνας μου. Ναι. Δύο αηδόνια μάλλοναν σε ξένο αμπελόν. Μάλιστα. Κατά τη δική μου μάνα, ακόμα έξω τον έχουν αυτόν. Άλλη παροιμία. Τέτοιους Έλληνες χρειαζόμαστε. Συνέχισε, κυρία μου. Συγκρούεται in concreto στη συγκεκριμένη περίπτωση με το απαράγραπτο και συνταγματικός και από την Ευρωπαϊκή Σύμβαση προστατευόμενο δικαίωμα της νεότητας που είναι η εκπαίδευση και κάθε δικαίωμα οποιουδήποτε συγκρούεται κάμπτεται διότι εντάξει, το Σύνταγμα και η ένωμη τάξη. Μπράβο ρε Καμπουράκη. Μαρμάρωσε. Σαν τη Γιάννα Κελοπούλου μετά το lifting. Θεός, Καμπουράκη, είσαι Θεός. Χειροκρότημα και το Καμπουράκη. Το πάω.